Λιπαρό δέρμα και αφυδατωμένο είναι άστα να πάνε. Λοιπόν, για κάνε μια ερώτηση. Μπορώ να έχω λιπαρό δέρμα, αλλά να είναι και αφυδατωμένο. Ναι. Και τι κάνω? Εσύ μίλα. Αυτή ήταν η ερώτηση. Ναι. Α, την έχει κάνει. Είμαστε live δηλαδή. Και Τούλα, μη με συγχύζεις. Έχω περάσει και μία ίωση. Λοιπόν, είναι χειρότερο συνδυασμό αυτό. Λιπαρό δέρμα και αφυδατωμένο είναι άστα να πάνε. Σημαίνει ότι μέσα είμαστε λιπαροί, έξω είμαστε αφυδατωμένοι γιατί πρώτον δεν πίνουμε νερό. Δεύτερον, βάζουμε πολλά πράγματα στη μούρη μας. Κρύβεται εκεί. Πολλά πράγματα στη μούρη μας και τα κάνουμε λίγο, ξέρεις, σαλάτα. Όμως βρήκε, λέει, ένα συνδυασμό καλό. Ενδιαφέρεστε. Καθάρισε, λέει, το πρόσωπό της από την ακμή και είναι και ενυδατωμένο γιατί μας άκουσε. Θες να μας πεις τι κάνεις? Λοιπόν, Για πες εγώ μας. πήρα, επειδή χρησιμοποιούσα όλη την ώρα ακνεϊκά έτσι καθαριστικά και είχε γίνει το πρόσωπό μου σαν γυαλόχαρτο, άκουσα την Νίκη και πήρα το καθαριστικό αυτό, το οποίο κάνει ενυδάτωση και βγάζει και το make-up και μετά βάζω το τόνερ αυτά εδώ με τη βιταμίνη C. Μετά βάζω. Αυτό είναι πατς, έτσι, με Ναι. βιταμίνη C. Με βιταμίνη C. Που τι κάνει, ήπια απολέπιση Ναι. και δίνει λάμψη Ναι. και όλες τις ατέλειες μας τις διορθώνει. Μετά βάζω το ιαλουρονικό οξύ τη Storytel. Μάλιστα. Αυτό εδώ. Με βρεγμένο πρόσωπο. Γιατί ήταν αφυδατωμένο το δέρμα σου. Ναι. Και μετά βάζω από πάνω μία κρέμα, την οποία δεν την έχουμε, αλλά την περιμένουμε, με ιαλουρονικό πάλι τη Storytel. Γενικά μία κρέμα και φυσικά θέλω να πιστεύω ότι βάζεις το αντιλιακό σου. Καλά, αυτό εννοείται. Α, ωραία.